ιδίως. Δηλαδή η διεύθυνση, μόνο προορισμός του Πάρκο Γεωργιάδη, απόγευμα. Το έχω πήγα να με πάρεις με τη σπάτα. τα υπόλοιπα, μόνο μα έχει μέσα σε... Ναι, πρέπει να είναι κλείπτικο. Γεια, καλώς. Τα προϊόντα σε λαϊκές να έχει στρίπτη. Σε εμπορίου. Υπάρχουν όμως, υπάρχουν. Θα να πιάσω τη σπάτα. Τουριστικό αρκούδι. Δεν τσέγεται. Γέρνει πάει το σύστημα. Εδώ θα πάρεις το... Και αυτό έχεις το αέρα και τα Κάνεις. Γεια! Είσαι η Στέλλα. Ναι, ναι. Λέω και εγώ θυμάμαι. Στέλλα. Στέλλα δεν είναι η Στέλλα. Καλά. Τι γίνεται, τι έφερες εσύ? Έφερε κάτι βότα. Πολύ ωραία πράγματα. Ρε εσύ τι πατζάρα ρε είναι αυτή. είδες. Πλάκα μας κάνετε. Κάργα στα λοιπά. Μπορείς τώρα... Εγώ νομίζω ότι είναι... Αυτό, πάρε αυτό. Έχω ράφια δυνατά, δεν έχω μαλακίες, έχω Γεια σου ράφια. Κάλια, τι κάνεις? Αυτή πλάκα πλάκα ναι. Έχω σε ευχές.